Τι είναι το Pinnacle Force? Είναι μια ομάδα η οποία συνδυάζει τις πολεμικές τέχνες και την εξερεύνηση των άγριων βουνών. Σε ένα συνδυασμό το οποίο δεν το έχεις ξαναδεί. Ετοιμάσου να δεις διάφορες αποστολές και να βιώσεις διάφορα event τα οποία δεν υπάρχουν πουθενά αλλού. Εσύ είσαι μέσα. Σήμερα ξεκινάει και επίσημα σειρά μας σε Instagram, TikTok και YouTube. Πρώτο επεισόδιο, βουνό Κυπαρισίας 1224 μέτρα. Το σημερινό βίντεο είναι κυρίως με εξερεύνηση και όχι με πολεμικές τέχνες, αλλά ήταν μια επική εμπειρία. Ξεκινήσαμε από ένα χωριό το οποίο λέγεται Βρύσσες, το οποίο έχει πολλές ωραίες πηγές. Παρ' όλα αυτά, τα πιο ωραία τοπία άρχισαν να εμφανίζονται όταν ανεβαίναμε λίγο πιο ψηλά και βλέπαμε διάφορα ανθισμένα δέντρα και σιγά σιγά τις κορυφές να εμφανίζονται. Βέβαια, σε μια φάση και μετά άρχισαμε να παίρνουμε ένα άλλο μονοπάτι και εκεί κάπου αρχίζει η αληθινή ομορφιά. Άρχισαν σιγά σιγά να εμφανίζονται μερικές κορυφές, συν ότι σε μια φάση βρήκαμε γελάδες, αλλά δεν μπορώ να τις καταγράψω. Μετά εντοπίσαμε κάτι τρομερά καταρακτάκια τρομερής ομορφιάς και βρήκαμε και μια μυστική πηγή η οποία υπήρχε σε αυτή την πλευρά του βουνού. Ο καιρός άρχισε να γίνει λίγο πιο μουντός, αλλά λειτουργήσε προς όφελός μας γιατί είχε λιγότερη ζέστη. Έπειτα αποφασίσαμε να πάρουμε αυτό το πρώην καταράκτη, πολύ ωραίο μονοπάτι. Είναι τρομερό συναίσθημα να πηγαίνεις από πέτρα. Μετά βγήκαμε σε κάτι μικροδάση, τα οποία είχαν κάτι ωραίες απόδομες πλαγιές με ωραίες θέσεις, αλλά πού να ξέρω τι με περιμένει μετά. Και αφού μπαίνουμε σιγά σιγά στην αλπική ζώνη, ξαφνικά βλέπω τον Ταΐετο, παθαίνω την πλάκα μου, γιατί είναι ένα από τα αγαπημένα βουνά που έχω επισκεφτεί και έχω ανέβει. Όσο πλησιάζαμε κορυφή, είχε πάρα πολύ αέρα, πήγαν να μας φύγουν μέχρι τα κινητά. Ταυτοχρόνως, στα δεξιά μας εντοπίσαμε ακραίο ηλιοβασίλεμα. Σιγά σιγά άρχισε να ξεπροβάλλει και η κορυφή, ήταν πολύ κοντά μας, με τρομερά τοπία. Όταν φτάναμε κοντά στην κορυφή, αρχίσαμε να το έχουμε σαν τα χαζοχαρούμενα, γιατί εντάξει ήμασταν μετά από πολλές ώρες ανάβαση και θέλαμε να ξεκουραστούμε επειγόντως. Κάθισαμε κορυφή, απολαύσαμε τρομερές θέες και μετά από λίγο συμβαίνει κάτι το οποίο δυστυχώς δεν μπορώ να το τραβήξω, αλλά μπορώ να δείξω ένα μέρος στο οποίο πήγαμε στην κατάβαση. Αρχίσαμε να παίρνουμε από πίσω κάτι μοσχάρια και ένα ταύρο και μας έβγαλε σε αυτό το μυστήριο δάσος, τρομερό δάσος. Και κάπου εδώ τελειώνει η ιστορία μας για σήμερα. Ήταν κάτι light. Παρ' όλα αυτά σας περιμένουμε σε επόμενα βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι. Pinnacle Force out.